Σήμερα, παιδιά, θέλω να μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο μας έχει προβληματίσει λίγο πολύ όλους και δεν είναι άλλο από το ψάρεμα και εποχικότητα. Και για να μπούμε λίγο σε περισσότερες λεπτομέρειες, όταν λέμε ψάρεμα και εποχικότητα, για μένα είναι το κάθε ψάρι, κάθε τεχνική, πότε αξίζει να τα ψαρέψουμε και ποια εποχή, ποιο μήνα, ποια μέρα κτλ. Παλαιότερα λοιπόν οι ψαράδες είχαν αυτό που λέμε το βιβλίο του ψαρά, το οποίο καταγράφανε μέσα τα πάντα τα οποία συνέβαιναν μέσα στη μέρα τους. Από τις καιρικές συνθήκες, από τα ψάρια που πιάνανε και τα οποία μετά από αρκετό καιρό μπορούσες να κάνεις κάποια στατιστική ανάλυση, ας το πούμε έτσι, όσο δύσκολο και αν ακούγεται αυτό, φαντάζομαι μετά από πολλές ψαριές πόσο δύσκολο να γίνει αυτό, το οποίο έφταναν σε κάποια αποτελέσματα και συμπεράσματα. Από παλιούς ψαράδες που έχουμε συζητήσει αρκετά και μαθαίνουμε και πράγματα, εννοείται όλοι μας, από άνθρωπους που είναι μες στη θάλασσα, κατά αρκετές κοινές γνώμες, αυτό το βιβλίο του ψαρά δεν κάνει κύκλο κάθε χρόνο, όπως μιλάμε ότι 2026, 2025, 2027, δεν πάει ένα χρονιά, αλλά ο κύκλος της χρονιάς του βιβλίου του ψαρά είναι ένα 3 έτη. Οπότε κάπου εκεί περίπου κλείνει και η καταγραφή του έτους μας. Οπότε θα λέγαμε, αν ξεκινούσαμε να κάνουμε καταγραφές το 2020, θα ήταν ο πρώτος χρόνος ψαρευτικός 2020, 2021, 2022. Το 23, το 24 και το 25 θα ήταν ο επόμενος χρόνος και θα μπορούσαμε να κρατήσουμε κάποια στατιστικά στοιχεία. Τι περιείχε όμως μέσα σαν αναλύσεις ένα βιβλίο του ψαρά? Το βιβλίο του ψαρά θα περιείχε σίγουρα, όπως είπαμε, ημερομηνίες, εποχές και τα σχετικά, αλλά μετά θα ήταν η σελήνη. Ένα από τα πιο σημαντικά κριτήρια στο ψάρεμά μας. Τι φάση είναι η σελήνη? Θα το έχετε παρατηρήσει όλοι ότι υπάρχουν φορές που με πολύ μεγάλο φεγγάρι λέμε πιάνουμε ψάρια, δεν πιάνουμε ψάρια, 2 μέρες, 3 πριν κτλ. Χωρίς φεγγάρι και ούτω καθεξής. Κάτι το οποίο, να σας πω την αλήθεια, δεν ξέρω αν μπορούμε να καταλήξουμε για κάπου συγκεκριμένα, εκτός αν έχεις κάνει πάρα πολλές καταγραφές, όπως είπαμε πριν. Γιατί είναι πολλά τα είδη, πολλές τεχνικές, πολλά διαφορετικά βάθη. Οπότε λοιπόν θα ήταν η φάση σελήνης το νούμερο 1. Το οποίο επιστημονικά η φάση σελήνης, έτσι για να πάρουμε λίγο μία γεύση για το πόσο εύκολο είναι να τα μετρήσει όλα αυτά, επανέρχεται περίπου στον πρώτο της μικρό κύκλο που λέμε, για να, ας πούμε, αν είχαμε πανσέλινο σήμερα, δεν ξέρω, 1 Αυγούστου του 2026, για να ξαναέχουμε πιθανότητες να έχουμε πανσέλινο 1 Αυγούστου του 2026, είναι μετά από 8 έτη. Οπότε ο μικρός κύκλος είναι αυτός και οι μεγαλύτερες πιθανότητες για να έχεις πανσέλινο, όχι ακριβείς πιθανότητες όμως, θα είναι 100% σίγουρο, είναι 19 χρόνια μετά, δηλαδή το 2045. Οπότε λοιπόν και ένας άνθρωπος για να μπορέσει να προσδιορίσει και ακριβώς όλες αυτές τις φάσεις σελήνης μαζί με αυτά για να το κάνεις 2 φορές ζωή σου, 19 και 19, 38 χρόνια. Τέλος πάντων είναι αρκετά, αλλά θεωρητικά αυτό λέει η επιστήμη. Άρα λοιπόν είναι αρκετά τα ερωτήματα για το πότε ολοκληρώνεται κάτι. 3 χρόνια το βιβλίο του ψαρά, 8 χρόνια ο μικρός κύκλος της σελήνης και ερχόμαστε κιόλας και με άλλο ένα φαινόμενο, το οποίο μάλιστα και το 2026 είναι ακουστό ότι πιθανόν να έχουμε το Super El Niño. Οπότε λοιπόν το φαινόμενο του El Niño, το οποίο είναι ένα φαινόμενο που θεωρητικά ίσως να μην επηρεάζει τόσο πολύ τη Μεσόγειο, αλλά είναι όπως και να έχει ένα φαινόμενο το οποίο επηρεάζει πάρα πολύ τους ωκεανούς, μιας και εκείνη την εποχή τα θερμά ρεύματα του Ειρηνικού οδεύουν, ας πούμε, προς τον Ατλαντικό και έχει μια επιρροή στα ρεύματα, στις καιρικές συνθήκες κτλ. Το οποίο είναι ένα φαινόμενο το οποίο δεν μπορούμε να το προβλέψουμε ότι του χρόνου θα έχει, φέτος θα έχει ή σε 3 χρόνια δεν θα έχει, μιας και αυτό παρατηρείται ανά 2 έως 8 χρόνια μία φορά σε αυτή την περίοδο και διαρκεί περίπου 1 έτος. Όλα αυτά λοιπόν, παιδιά, αν τα βάλετε στην εξίσωση, σίγουρα κάποιος λίγο πολύ, μάλλον όλοι μας, αν βρεθούμε 10 άτομα και έχουμε κάνει καταγραφές, μάλλον θα διαφωνήσουμε λίγο πολύ. Γιατί είναι άλλο το μέρος του καθενός, άλλος ο τόπος ο οποίος θέλει να ψαρεύει, άλλος ψαρεύει εγώ, ας πούμε, από τα 100 μέτρα και βαθύτερα, άλλος 100 μέτρα και ρηχότερα. Δεν μπορούμε, άλλος κάνει ψαροντούφεκο, άλλος κάνει καλάμι. Οπότε λοιπόν, μιας και εγώ είμαι από αυτούς που είχα βιβλίο του ψαρά παλαιότερα και εν τέλει δεν το έκανα τίποτα, δεν το χρησιμοποίησα, φτάνουμε λοιπόν στο ότι με κάποιο τρόπο θέλουμε να προσδιορίσουμε όλα αυτά τα πράγματα. Οπότε τι θα βάλω μέσα στη δικιά μου εξίσωση, να μετράω, να σκέφτομαι και να λαμβάνω υπόψη μου. Όλα αυτά, παιδιά, όλες οι καταγραφές γίνονται σχετικά δύσκολα, γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος ψαρεύει
Εγώ, ας πούμε, παράδειγμα, είμαι στην Κρήτη. Η Κρήτη έχει βόρεια και νότια πλευρά. Η βόρεια πλευρά έχει πιο κρύο κλίμα από τη νότια, αλλά αντίστοιχα, επειδή όλες οι πηγές των βουνών και από τα χιόνια καταλήγουν νότια, αν μία εποχή έχει χιονίσει πολύ, όλο το καλοκαίρι είναι σχετικά κρύα η θάλασσα, άλλες συνθήκες, το θερμοκλίνες δεν είναι στο ίδιο σημείο και ούτω καθεξής. Κάτι το οποίο θα με δυσκόλευε στην καταγραφή ανά μήνα, αν ψάρευα μόνο ένα μήνα στη Νότια Κρήτη ή στη Βόρεια. Οπότε λοιπόν, για τον κάθε ψαρά, σε διαφορετική περιοχή, σε διαφορετικά ψάρια, σε διαφορετική τεχνική και διαφορετική εποχή, θα έχει σημασία το πού έχει γίνει κάθε καταγραφή. Πάμε λοιπόν να δούμε μία εφαρμογή η οποία σου κάνει εύκολη και οργανωμένη την καταγραφή σου. Η εφαρμογή λοιπόν είναι διαθέσιμη και για iPhone και για Android. Εγώ θα την ανοίξω εδώ στο Android που έχω. Είναι πολύ εύκολη, την κατεβάζεις σε ένα Play Store ή στο App Store και ξεκινάει η αρχική οθόνη, η οποία μας λέει τη φάση της σελήνης. Εδώ πέρα βλέπουμε το βαρομετρικό, θερμοκρασία, ο καιρός, κατεύθυνση του ανέμου και θερμοκρασία η ανώτατη και η θερμοκρασία. Καταγράφει και άλλα στοιχεία εφαρμογή, απλά δεν έχουν γεμίσει την οθόνη ώστε να έχεις πιο πολύ χώρο να βλέπεις και άλλα πράγματα. Και πάμε να δούμε λίγο αναλυτικά τι κάνουμε ξεκινώντας την εφαρμογή μας. Εδώ λοιπόν στην εφαρμογή έχει τις προτιμήσεις κάτω δεξιά. Οπότε ξεκινάμε τις προτιμήσεις. Εδώ, αν δείτε, γράφει ψάρια και εξοπλισμός. Να πούμε ότι ο εξοπλισμός είναι στην προέκδοση, δηλαδή στην έκδοση που είναι επιπληρωμή, η οποία η πληρωμή είναι σχεδόν τίποτα, είναι 3,99 το μήνα και αν κάποιος πάρει το χρόνο πάει γύρω στα 3 ευρώ ο μήνας. Οπότε ξεκινάμε με τις προτιμήσεις μας. Εδώ πέρα στις προτιμήσεις διαλέγουμε σε ποια θάλασσα, γιατί είναι τα ψάρια τα οποία έχουμε σκοπό να πιάνουμε. Μπορείς να κάνεις και search στο ψάρι το οποίο θέλεις ή απλά να ψάξεις εδώ και να επιλέξεις κάποια ψάρια. Ας πούμε, εγώ για παράδειγμα έχω επιλέξει το βλάχο των Πολύπρινων Αμερικάνων και το βλάχο σφυρίδα που είναι ο επινέφιλος κάνινος. Και άλλα διάφορα όπως είναι το θράψαλο, το καλαμάρι και άλλα διάφορα. Δηλαδή, αν δείτε εδώ, έχω κάνει κάμποσα τικ. Ο καθένας επιλέγει τα δικά του, αυτά που θα του αρέσουν να ψαρεύει ή και κάποια που μπορεί να πιάσει κάποια στιγμή ή να το κάνει και σε δεύτερο χρόνο μετά το ψάρεμά του, γιατί εφόσον ψαρεύουμε και μπορούμε να βάλουμε οποιαδήποτε πληροφορία, μπορεί να το κάνει σε δεύτερο χρόνο. Εδώ λοιπόν μετά είναι ο εξοπλισμός, το οποίο μπαίνει στην προέκδοση που είπαμε, αλλιώς εδώ είναι ένα κλειδωμένο φαίνεται, και το οποίο είναι βαθιά καθετή, spinning, short jigging, tie rubber κτλ. Το οποίο σε βοηθάει να καταλάβεις ακόμα καλύτερα τι γίνεται με τον εξοπλισμό σου, με τα ψάρια σου, Οπότε, κάνουμε τις επιλογές μας και πάμε να φτιάξουμε το προφίλ μας. Εδώ είναι η φωτογραφία προφίλ μου, εδώ είναι η φωτογραφία του εξωφύλου μου, έχω βάλει τα χαρακτηριστικά μου, βάρος και κιλά κτλ. Εδώ για κάποιο λόγο, μάλλον αυτά είναι τα ψάρεματα που έχω κάνει μετά την προέκδοση. Έχω περισσότερα στατιστικά καταγεγραμμένα, στα στατιστικά μου στα γραφήματα φαίνονται, αλλά εδώ σου λέει στην ουσία ένα γρήγορο recap των ψαρεμάτων σου, ότι έχω πιάσει δύο βλαχοσφυρίδες και μία σφυρίδα. Το έχω πάει καλά σε μεγάλα ψάρια τουλάχιστον. Εδώ λοιπόν είναι αυτά. Αν θέλει κάποιος να το αλλάξει, απλά πατάει πάνω στη φωτογραφία του επεξεργασία και αν θέλεις βάζεις εδώ ό,τι θέλεις το επεξεργάζεις σε φωτογραφίες. Μπορείς να κάνεις επιλογή από άλμπουμ, να τραβήξεις μια φωτογραφία, ό,τι θες, για να φαίνεται όμορφο. Δεν το βλέπει κανείς άλλος έτσι κι αλλιώς προς το παρόν, γιατί μετά νομίζω μπορείς να κάνεις κάποιες κοινοποιήσεις, κάποια πράγματα αν θες να τα δείχνεις και σε άλλους. Οπότε φτιάχνεις το προφίλ σου. Στην επεξεργασία λοιπόν είπαμε εδώ ημερομηνίες και τα σχετικά. Έχει ακόμα και το ποιο είναι το καλό χέρι. Για να σου λύσει μάλλον τον κατάλληλο μηχανισμό αύριο μεθαύριο. Ναι, οπότε αυτό. Ξεκινάμε, φτιάξαμε και το προφίλ μας. Πάμε τώρα στο ημερολόγιο. Εδώ λοιπόν είναι τα ψάρια τα οποία έχουμε πιάσει, πόσα έχουμε χάσει σε διάφορα σημεία και κάποιες φωτογραφίες που μπορείς να βάλεις. Εγώ δεν έχω βάλει σε όλα τα ψαρέματα, έχω βάλει σε κάποια. Να πούμε ότι στην προέκδοση μπορείς να βάλεις και πάνω από μία φωτογραφία. Στην απλή έκδοση βάζεις μόνο μία. Εδώ παράδειγμα ήταν με την αδερφή μου που είχαν πιάσει τις 4 συναγρίδες. Εδώ μπορείς να πατήσεις επεξεργασία, αν θες το ψάρεμά σου να επεξεργαστείς διάφορα πράγματα. Για παράδειγμα, εγώ εδώ δεν είχα περάσει ότι είναι συναγρίδες, το είχα βάλει στο iCare και μπορώ να πατήσω στο Other. Μπορώ να πατήσω εδώ για το κάθε ψάρι και να πατήσω εδώ. Επίσης στην προέκδοση, κάτι που είναι ολοκαίνο και είναι πολύ καλό, ειδικά για αυτούς που κάνουν βαθιά καθετή, είναι ότι μπορείς να βάλεις στο βάρος από 0 έως 1 κιλά, που είναι θεωρητικά η μικρή μπαλάζ για μένα, από 1 έως 5 κιλά που θα είναι και ένας μεγάλος μπαλάζ, ή και για διάφορα ψάρια είναι συναγρίδες που θα είναι από 1 έως 5 κιλά αποθήκευση. Και βάζεις εξοπλισμό, τα είχαμε πιάσει με σιλικόνη, τα οποία νομίζω τώρα ότι
Η σιλικόνης θα μπει τώρα, σαν Minnow είναι μέσα στην εφαρμογή, αλλά μπορεί να βάλουμε κάθε τι σε δεύτερο χρόνο. Ας βάλουμε ζωντανό που είχα πιάσει τη μία με ζωντανό και δύο με slow. Ας βάλουμε πρώτα με slow. Και το ψάρι λοιπόν εδώ πέρα ήταν στην ουσία μία Dentex. Θα γράψουμε εδώ Dentex, αλλά είμαστε στη Μεσόγειο. Άρα δεν πειράζει, το ίδιο κάνει, θα το βγάλει μόνο του. Dentex, συναγρίδα. Λοιπόν, τέλος. Και πατάμε αποθήκευση. Και μας τα έχει βγάλει όλα μας τα στοιχεία και το φτιάχνουμε και σε δεύτερο χρόνο αν κάποιος δεν θέλει να κάθεται να τα φτιάχνει εκείνη τη στιγμή. Πλάζει στο σπίτι σου το βράδυ, λίγο που σκέφτεσαι τι και πώς. Μπορεί να βαθμολογήσει το ψάρεμά μου ότι εγώ ας πούμε ήταν 5 αστέρια και πατάω μια αποθήκευση ότι ήταν από τα πετυχημένα ψαρέματα, τα οποία και εγώ στην αρχή δεν τα έφτιαχνα. Τώρα θα κάτσω να τα φτιάχνω όλα ωραία και αναλυτικά, γιατί είναι σημαντικό, είπαμε, όσο περισσότερες καταγραφές, τόσο περισσότερα στοιχεία. Και πάμε εδώ λοιπόν τώρα, παιδιά, να βάλουμε στα γραφήματα. Πάλι εδώ βλέπουμε ότι μπορείς να διαλέξεις πολλά και διάφορα πράγματα. Στην Pro έκδοση τα έχει όλα ελεύθερα. Στην απλή έκδοση έχεις τη φάση σελήνης. Δηλαδή μπορείς στη φάση σελήνης να βλέπεις περίπου πόσο ψάρια σου χτυπάνε. Αν δείτε εδώ, στην Bancello εγώ δεν έχω καταγράψει κάποια ψάρια. Ίσως και να μην είχα πάει στη θάλασσα όλη αυτή την περίοδο. Αλλά γι' αυτό είπαμε θέλουμε πολλές καταγραφές. Όσο περισσότερες, τόσο καλύτερα. Μπορώ να δω ότι τα περισσότερα ψάρια τα πιάνω μόλις είναι στη λίγο στο φεγγάρι ακόμα και εκεί έχω πιάσει τα περισσότερα μου ψάρια. Στην ουσία τα 16 ψάρια εκεί, 8 ψάρια, 2, 10, 4 κτλ. Τα οποία όλη αυτή η στατιστική ανάλυση μπορείς να την κάνεις με τρόπους ψαρέματος, με τον εξοπλισμό σου, με το βάρος του ψαριού, με βαρομετρικές πιέσεις, με θερμοκρασία νερού. Δηλαδή έχει πάρα πολλές επιλογές, τις οποίες μπορείς με την αντίστοιχη, είπαμε, συνθήκη που θα συναντήσεις την επόμενη μέρα, να τα καταγράφεις. Κάτι που σίγουρα δεν στο κάνει από την πρώτη μέρα η εφαρμογή, αλλά είναι κάτι το οποίο θέλουμε να καταγράφουμε συνέχεια και κάθε μέρα κάτι από όλα αυτά. Και μιας και είπαμε ότι το κόστος της εφαρμογής, επίσης, αν ψαρεύεις μια φορά, ψαρεύεις ένα μήνα το χρόνο, κάποιος μπορεί να το αγοράσει με 3,90. Εδώ ένας καφές κάνει τόσο, δεν έχει κάποιο κόστος, κάποιο έξοδο, και γι' αυτό και το τονίζω συνέχεια. Καθώς μπορείς να το κάνεις και δωρεάν να έχεις όλες τις καταγραφές και όταν θα την πάρεις και προέκδοση να πας να δεις και τα υπόλοιπα, πάλι θα τα έχεις. Νομίζω ότι είναι απλά κάποιος πρέπει να το κάνει, να το κατεβάσει σήμερα και να το ξεκινήσει από σήμερα να μαζεύει πράγματα και ας μην τα χρησιμοποιήσει ποτέ τα στατιστικά του. Πάμε τώρα να δούμε πώς ξεκινάμε το ψάρεμά μας. Πατάω άρχισε ψάρεμα. Εδώ λοιπόν μου μετράει πόσο χρόνο ψαρεύω, πόση απόσταση έχω κάνει, ποια ψάρια έχω πιάσει, ποια έχω χάσει. Για παράδειγμα, χάνω κάποια ψάρια. Επιλέγω ότι ψαρεύω με εξοπλισμό spinning, με ό,τι εξοπλισμό θέλω. Εδώ πέρα πατάω συνεχόμενα για να επιλέξω ποιο ψάρι έπιασα, συναγρίδα. Μετά μπορώ να βάλω και κιλά από 1 έως 5 κιλά. Εδώ λέμε ότι έχω πιάσει μια συναγρίδα, 2 ψάρια έχω χάσει. Εδώ ό,τι θέλω από αυτά μπορώ να το αλλάξω. Μπορώ επίσης να πατήσω εδώ συνεχόμενα, να πω ότι έπιασα ένα φαγκρί τώρα, και ότι ήταν 10 κιλά το φαγκρί. Το οποίο εδώ, με βάση τα κιλά, σου βγάζει και άλλο χρώμα για να ξέρεις αν η περιοχή κρατάει μικρά ή μεγάλα ψάρια. Δηλαδή, στο δεν είμαι σίγουρος που είναι και η επιλογή που κάποιο που δεν έχει Pro, θα σου βγάζει όλα τα ψάρια με πράσινο. Αν ξέρεις ότι έχει μεγάλα ή μικρά ψάρια, τα μαύρα, ας πούμε, είναι το πιο μεγάλο ψάρι. Πατάω αποθήκευση και θα δείτε ότι μου βγάλει και ένα μαύρο στίγμα μαζί με τα υπόλοιπα εδώ. Τώρα, εδώ πέρα, κάποια στιγμή μπορεί να πατήσω την παύση, αν σταματήσω να γίνει ένα κολατσί, οτιδήποτε, κάνω παύση στο ψάρεμά μου και συνεχίζω. Στο τελείωμα του ψαρέματός μου, εδώ, μπορώ να κάνω συν εδώ, μόλις τελειώσει το ψάρεμά μου, και να προσθέσω οποιαδήποτε φωτογραφία, είτε να τραβήξω φωτογραφία τα ψάρια που έχω πιάσει, είτε από το άλμπουμ ό,τι φωτογραφία έπιασα στα ψάρια μου. Σου λέει περίπου το χρονοδιάγραμμα της ημέρας, πώς πήγαν τα ψάρια σου, τι ψάρια έπιασε κτλ. Είτε να βαθμολογήσεις ότι ήμουν στο νούμερο 4, το ψάρεμά μου δεν μου άρεσε πολύ, στο 5, οτιδήποτε τέλος πάντων θέλεις. Να σημειώσεις πέρασα πάρα πολύ ωραία με την παρέα μου και να πατήσεις και διαγραφή ψαρέματος, όπως θα κάνουμε και εμείς εδώ, γιατί δεν θέλουμε να καθίσουμε τίποτα αυτά τα στατιστικά. Αυτά λοιπόν, παιδιά, τόσο εύκολα, τόσο γρήγορα μαζεύεις και μαθαίνεις τα πάντα. Οπότε λοιπόν δεν υπάρχει λόγος κάποιος να μην το χρησιμοποιεί από σήμερα,
γιατί όπως είπαμε υπάρχει και η δωρεάν έκδοση, οπότε δεν σου κοστίζει κάτι. Συν ο χρόνος που χρειάζεται το ψάρεμά σου, εγώ ας πούμε περίπου την εφαρμογή χρησιμοποιώ 2 με 3 λεπτά στο ψάρεμά μου και αν θέλω μετά να καταγράψω και να βάλω τις φωτογραφίες μου άλλα 5 λεπτά την ώρα που έχω κάνει τον ντουζ μου και χαλαρώνω και σκέφτομαι το ψάρεμά μου. Οπότε είναι και αυτό μια όμορφη διαδικασία, ειδικά με τα καινούργια features που έχει η προέκδοση, που και αυτό παιδιά το 3 ευρώ το μήνα, ας μην τέτοιο, είναι κάτι αστείο, δηλαδή νομίζω ένας καφές έτσι, δηλαδή τόσα βεζίνες, πράγματα, θάματα που έχει στην τελική, όταν θα έχεις μαζέψει στατιστικά, στην ουσία αυτά τα έχεις γλιτώσει. Γιατί ξέρεις και πώς θα κάνεις στοχευμένα το ψάρεμά σου και πού θα το κάνεις το ψάρεμά σου και ποιο είδος είναι καλύτερα να πας, ποια τεχνική είναι καλύτερα να πας. Άρα δεν σπαταλάς χρόνο να ψάχνεις γύρω-γύρω. Και κάτι άλλο που συζητάω με πολλούς φίλους και μου λένε πολλές φορές ναι, μα τα στίγματά σου, μα σου κρατάει. Παιδιά, η εφαρμογή δεν κρατάει στίγμα. Είναι σαν το Google Maps. Όπως είναι το Google Maps, χρησιμοποιεί και αυτό. Είναι νομίζω κάπως authorized, λέγεται κάτι τέτοιο. Αυτά λοιπόν, παιδιά. Νομίζω ότι σε κάνα 2 χρόνια θα συζητάμε για ακριβή στατιστικά και στα μέρη σας, έτσι, όχι μόνο στο δικό μου. Εγώ θα σας δείχνω τα δικά μου, αλλά σημασία έχει να το κάνετε εσείς για εσάς. Για το δικό σας μέρος, για τις δικές σας τρόπους ψαρέματος, τα δικά σας είδη που θέλετε σας αρέσει να πιάνετε. Και μέχρι τότε, καλές θάλασσες σε όλους και στο επανειδήν.